Λοιπόν, Day 51, ladies and gentlemen. Welcome to Professor Sobes. Εγώ είμαι αυτός. Και κανένας άλλος. Λοιπόν, 7-3-13 τα ευρώς και level 20 edge. Ωραία. Τελευταία φορά ανοίξαμε 2.000. 2.000 εννοώ. Ξεκλειδώσαμε το καινούριο τα Destiny Packs. Βάλαμε το καινούριο update με τις 8K Plus κάρτες. Έχουμε εδώ, γιατί έχουν ξεμείνει αυτά, βρε. Δεν είχα κάνει save, αποκλείεται. Ανοίγει leap. Οπότε δεν μπαίνουν γιατί βρωμάει. Έξω βρωμάει, όχι μέσα. Που έβλεπες χθες για το μοντάκι στο Pokemon. Λίγο δύσκολο αυτή τη στιγμή, νόκτη. Το 5,1 είναι το update, ψάξτε το, θα το βρεις. Ένας Poké... Δεν θυμάμαι πως λέγεται. Γκούντρα, την ανοίξαμε αυτή. Λοιπόν. Γεια σου... Τι είναι αυτά? Α, το είχα αφήσει εγώ εδώ. Γεια σου Ζακ, γεια σου Τέρενς. Ντένι. Όλα καλά. Τα έχω βάλει εδώ. Δεν έχουμε κάνει restock, Ωραία. Ωραία, αυτά είναι άδεια τελείως. Λοιπόν, παίρνουμε ένα τέτοιο και δύο τέτοια. Μπουμ μπουμ. Ντένι. Τσοπ τσοπ. Όχι, χαλαροίτα. Είναι, πιο πολύ είναι textures, οπότε μπορεί να μπει πάνω στο save file σου. Ωραία, χωρίς DC. Είχα λίγο screen tear, τώρα χωρίς το V-Sync είναι καλύτερα. Λοιπόν, πήραμε τέτοια, κόκκινα κουτιά να πάρω. Κόκκινα κουτάκια. Εδώ δεν έχουμε βάλει τίποτα, ναι. Squirtle, θέλουμε σίγουρα. Ένα Squirtle, βεβαίως. Κουτάκια εδώ. Boom. Yes. Playmats. Of course. Accessory. Playmats. And that's about it. Α. Και αποσμητικόι. Boom. That's about it. Yep. Για τώρα ναι. Ίσως κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε και restock τα figurines. Γιατί έχει θαυμαστικό το bills μου. Δεν είμαι καλά. Λοιπόν, επειδή τις περισσότερες, ακούστε με λίγο και δύο. Τις περισσότερες ώρες της μέρας λείπω για σημαντικές δουλειές από το μαγαζί. Το γνωρίζετε, έχουμε ανέβει σαν κατάστημα. Παλιά ήμουν και εγώ στη θέση σας, παρόλο που ήμουν μαγαζάτορας και έκανα check out. Αλλά τώρα είμαι σε business meetings μονίμως, επειδή πρέπει να μεγαλώσουμε κι άλλο το μαγαζί, οπότε λείπω πολλές ώρες. Δεν μπορώ να είμαι πάνω από το κεφάλι σας. Προσπαθήστε όσο είστε εδώ, μην κάθεστε σαν ξύλα πίσω από το ταμείο, μιλήστε στους πελάτες, προωθήστε τους, βοηθήστε τους να αγοράσουν πράγματα. Γενικά κάντε και ένα αλφα marketing, ναι. Εντάξει, Ζακ, είσαι τυχερός που υπάρχεις αυτή τη στιγμή. Δεν μου κάνει τίποτα να σε απολύσω. Ωραία. Είσαι το punching bag μου, γι' αυτό υπάρχεις, για να σε βρίζω. Στο λέω ξεκάθαρα. Οπότε πρόσεξε τι θα κάνεις. Βλέπεις τον Ντένι. Ο Ντένις έχει πάρει τη δουλειά σου και θα την έχει τη δουλειά σου. Δεν αλλάζει. Γι' αυτό παίρνει και εξαπλά το μισθό σου. Ωραία, quick maths. Καταλαβες. Λοιπόν, έτοιμοι. Κάτσε να δω αν έχω να φτιάξω ένα πακετάκι εδώ τέτοιο. Όχι. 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 Εμένα θα μου ρίχνει καντήλι. Αυτός είναι άσχετος και άχρηστος.
Γιατί να μου ρίξει εμένα καντήλι? Ωραία, βλέπουμε και λίγο τις τιμές και ξεκινάμε. Έχουν αλλάξει όλες τις τιμές. Μαλάκα, είναι κυριολεκτικά ο κύριος Ασχετόπουλος. Αχριστόπουλος βασικά. Όχι Ασχετόπουλος, Αχριστόπουλος. Και τον Ντένις, μπαμ μπαμ. Αν είχα βάλει τόσα πράγματα, αν είχα δώσει τόσα πράγματα στον Ζακ για να κάνει restock, θα είχαμε σχολάσει και ακόμα restock θα έκανε. Και δεν πήρα καν πολλά πράγματα, πήρα 4 σκούτες, 5. Ωραία, τα γεμίσαμε αυτά, πάμε λίγο. Οκ. Οκ. Θέλω και άλλα πράγματα. Fuck. Θέλω και άλλα πράγματα. Λοιπόν, Master Ball. Άντε πάλι με αυτή τη λέξη. Πιο ωραία. No, μη λέτε αυτό το λέξη. Μη. Ανεβαίνουν στο YouTube αυτά. Πείτε το πιο χαλαρά. Θα μας κλείσουν. Λοιπόν. Και εδώ. Άντε, ας πάρω και αυτά τα μπλε. Να έχουμε να τελειώνουμε. Και τα Paradox. 800. Ο Χριστός και η μάνα του. Ο Χριστός και η μάνα του. Πώς έχετε μπαν το ρεπό και όχι αυτό? Αυτό ρε φίλε μπορεί να... δεν ξέρω. Μπορεί να γραφτεί σε 1000 πράγματα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πού είναι ο Ζακ? Πού είναι ο Ντένις? Οκ. Σώπες, έχω νέο simulator που είναι και multiplayer αν θες, απλά τώρα είναι σε beta. Fast food θα μου πεις, Λοιπόν, ξεκινάμε. Ξεκινάμε και βάλε Ντένι, ξεκινάμε. Το game έχει τερματισμό. Yes. Έχει τερματισμό, έχει να το φτάσει full level ρε παιδί μου. Δεν τερματίζει, δεν σου βγάζει endgame. Έχει να τα πας όλα full level. Άμα θες να τα κάνεις collect και όλα και τα σχετικά. Λοιπόν, έτσι να μπαίνουν πελάτες. Πάμε λίγο. Πολλά έξοδα έχουμε. Golden Star Event. Τι ρωτιά είναι αυτή, Ήταν ενόπνευμα κάτι μύρισε. 22. Το 22 ρε φίλε νιώθω ότι είναι πολύ φθηνό ρε φίλε, αλλά το Next Store το έχει και αυτό 22. Δεν μπορώ να μην είμαι 22. Έχουμε πει θα το δοκιμάσουμε, Χας. Σίγουρα κάποια μέρα. Αύριο έχουμε ρεπό, οπότε Παρασκευή που είναι το next stream θέλω να παίξουμε με τους άλλους ένα Bone Rooms, κάπως έτσι λέγεται. Είναι κάτι σαν multiplayer backrooms, αλλά έχει και ένα funny aspect μέσα. Που θα το δοκιμάσουμε αύριο που βγήκε τώρα. Και επίσης θέλω να παίξουμε και κάποια στιγμή το καινούριο update που βγήκε στο backroom, στο άλλο που είχαμε παίξει με το Void, με την Τζούλια και τα λοιπά και τα παιδιά. Ναι, μεθαύριο. Αύριο είπα. Αύριο θα τους πω για να το έχουν έτοιμο μεθαύριο, αυτό εννοώ. Αύριο θα μαζέψω τα άτομα να δούμε ποιοι θα παίξουμε και τα λοιπά. Θα τους πω να το κατεβάσουν για να παίξουμε μεθαύριο. The Bone Rooms. Όποιος άλλος θέλει να παίξει με την παρεΐτσα του. 1.49 έχει κάπου εκεί, έχει στο Steam τώρα. Είναι fun to play. Έτσι. Λοιπόν, επίσης αύριο το μεσημέρι. Σήμερα ανέβηκε chat. Σήμερα ανέβηκε θαυμαστικό YouTube. Ανέβηκε το Amanda
το 2 του Part 1. Ωραία. Αύριο το μεσημέρι θα έχει ανέβει και το δεύτερο, το Part 2 του Amanda. Το 2. Έτσι. Όσοι θέλετε να το δείτε, πάμε να κάνουμε subscribe. Ανεβαίνουμε πολύ αργά, αλλά ανεβαίνουμε. Πάμε να χιλιαρίσουμε chat. Σαμπάκι όποιος δεν έχει κάνει. 961 subscribers. Πάμε να χιλιαρίσουμε. Let's go. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, Ντένι? Τέτοια πόσο καιρό έχω να πάρω, φίλε? Μαλάκα, αυτά δεν τα έχουν ακουμπήσει. Ένα λείπει. Ο άλλος μόλις πήρε ένα. Lol. Οκ. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε λίγα πακάκια. Λοιπόν, θα πάρω ένα 64 εδώ και ένα Destiny. Αυτή είναι η δουλειά μου για σήμερα. $500. Και κάνα like, μπράβο. Πάμε και κάνα like. Like, subscribe και καμπανάκι άμα θέλετε. Να σας έρχεται notification με τα καινούρια uploads που γίνονται ή κάθε μέρα ή μέρα παραμέρα. Ανάλογα πότε μου έχει έτοιμα και τα thumbnails ο Κοτσεμφίσιος. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε λίγα packs. Όχι Μεχμέτο, όχι. Όχι αυτό το κουμπί. Αναφορά σε γνωστού σου. 9.33 good, let's go. Ας το μεσημέρι που σχόλασα από τη δουλειά και πήγαινα στο ηλεκτρικό, είδα τον Chris Κόγια να περνάει από δίπλα μου. Και πώς ένιωσες? $7.85 $2.61. Επίσης chat έχουμε... Τι αυτή η κάρτα που φύγε πάλι ρε μάνα. Επίσης έχουμε... Μπορούμε να ξεκλειδώσουμε και καινούριο Ντένι 16. Μαλάκα ακούμπησε λίγο με την καράφλα του ο Ντένι στο πακ και άνοιξα 16. Κάτσε λίγο εδώ πίσω από το Ζακ. Καινούριο υπάλληλο. Αλλά να κάνουμε hire καινούριο. Αλλά ακόμα τα λεφτά δεν βγαίνουν ρε φίλε. Γιατί ο άλλος παίρνει 400 ευρώ τη μέρα. Δεν βγαίνουν τα έξοδά μας at the moment. Πρέπει να ανοίξουμε κάτι βαρύ. Να γίνουν καλές πωλήσεις. Και να γίνει μαγιά. Να πόσες μέρες τους πληρώνεις? Κάθε εβδομάδα τους πληρώνω. Απλά είναι σύνολο γύρω στα 500 τη μέρα. Οπότε 500 επί 7. Okay. Οπότε μου βγαίνουν εκεί. Άμα είναι 500 είναι αυτό, 3.500 την εβδομάδα. Που είναι ψιλοβαρύ. Δεν θυμάμαι είναι 5 μέρες ή 7. Που μου γράφει ότι πρέπει. Κάνει δουλειά Ζακ. Πες να είναι και 5 μέρες. Ναι. Μετά θα πάει 7 κάμπα τη εβδομάδα. Νομίζω δεν έχει sign κάρτα στο μοντάκι αυτό. Έχει κάτι ghost κάρτες που είναι κάτι αντίστοιχο. Θέλω να πάω να πάρω ένα χυμό, αλλά νιώθω ότι είμαι πολύ μακριά η πόρτα του σπιτιού. Τι? Να πάρεις απ' έξω κάπου λες. 5k bills. Νόχτη, δεν χρειάζεται τώρα αυτά να τα λες. Good card, ένα μόρος. Good card, nice.
Stay hot. Οκ. Let's go. Πάμε λίγο. Πάμε κάτι καλό. Οκ. Πάμε λίγο έτσι ζεστά τώρα, ζεστά. Πάω να τυχώσω κατευθείαν για πούλημα. Insta. Ωραία, διάσανε κιόλας. Τα singles. Μαλάκα τα περισσότερα λεφτά. Πες να τα βγάζω από τα singles, legit. Και τα τσιμπάω και πάρα πολύ. Ρε, πότε τα διάζουνε ρε μαλάκα. Chill. Να βάλει τη μέση, chill. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, δεν προλαβαίνω να τα βάζω και τα τσιμπάνε όλα ρε. Οκ. Ρε Ντένι. Μην τα αφήσεις και αυτό κάτω. Άιντε. Τι άδειασε. Sleeves. Collectors. Και τα καινούρια. Άδειασαν τα καινούρια. Πω ρε πούστη. Πούντα. Καινούρια. Sleeves κανονικά. Μπλε box. Καφέ πράσινο box. What the fuck. Πιάνω κι εγώ δουλειά φίλε, δεν γίνεται, τα έχουν αδειάσει όλα. Πάμε Ντένι. Γρήγορα, restock. Δεν προλαβαίνουμε τώρα. Restock, ό,τι είναι, πάμε. Εδώ, Destiny. Πάμε, Ντένι, πάμε. Chop. Ό,τι είναι. Μαλάκα. Πολύ καλά πάει, να ξέρετε. Όχι, έβαλα και στα δίπλα. Τι είχα εδώ, chat. Καλά τέτοια, Ωραία. Good. Γεια σου Σολέρ, κομπλέ. Κόκκινα πακετάκια είχαμε εδώ, ναι. Τι έπαθε αυτός, 55 $55 έπεσε, έδωσε για να παίξει chat. Ωραία. Ψιλοκομπλέ, είμαστε, πάω να ανοίξω λίγες καρτούλες. Εδώ να κάνω meeting. Έτσι. Λίγο Destiny για ζέστη, λίγο Destiny να το μπερδέψουμε το μασίνι. Πας και ανοίξουμε κάτι, λίγο Destiny να το μπερδέψουμε λίγο. Τι ήταν αυτό που άνοιξα. Κάποια καινούργια Pokemon δεν βλέπονται φίλε.
Να ρωτήσω κάτι καθαρά από απορία και όχι να σε θίξω. Γιατί ο Πολυμάς είναι 50 level και εσύ μόνο 26. Μπήκα μια μέρα απλά επειδή είδα να παίζει τη CG και είναι full upgraded. Ο Πολυμάς, ρε φίλε, παίζει να έχει πενταπλάσιες ώρες από μένα. Ανέβασε τίποτα στο YouTube? Ανέβασα, ρε μαλάκα, σήμερα το Αμάντα. Κάθε μέρα σχεδόν ανεβάζω. Ρε ποιο Αμάντα? Αφού πρέπει να ανέβουν και αυτά, ρε μαλάκα, τι θα γίνει? Στον Κοτσίν πείτε, δεν μου έχει βγάλει καινούργια thumbnails για το TCG. Κοτσίν! Σιγά μην είναι εδώ. Μίμικιου. Τώρα τελειώνω με το Μάντα που είναι καινούριο, ρε. Δεν αυτό το πόνι. 9.000 φίλε. Δεν πήγε καθόλου άσχημα ημέρα. Αρκετά κομπλέ. Τη 200 κάρτα την έβαλα, chat. Πες να μην την έβαλα καν, φίλε. Να ήμουν στη δεύτερη σελίδα και να μην την έβαλα. Κάτι τέτοιο υποπτεύομαι. Καλησπέρα, πότε θα έχει Hearthstone? Την έβαλε στη 35 κιόλας. Πες να νόμιζα ότι ήταν μικρή και έβαλα στην 20%. Γιατί στις μικρές βάζω στην 20, στις μεγάλες στην 10. Μπράβο Ζάκαρη που είσαι ακόμα εδώ. 10 ευρώ όλες αυτές, 11. Ανάτι. Ναι, την έβαλε λίγο τσιμπημένη. Εντάξει. Λοιπόν. Μια χαουά το μαγαζί, μια χαουά. Μια χαουά. Κάναμε και το προφητάκι μας σήμερα. Κάναμε και το restock μας. Εδώ στα παιδιά να παίξουνε, ανοίξω λίγες καρτούβες. Από Hearthstone ξεκίνησα να σε βλέπω εντωμεταξύ. Τι λες ρε τσιέ? Πώς γίνεται να με βλέπεις από τόσο παλιά? Είχα παίξει πρόσφατα Battlegrounds. Ούτε BG, τι κανονικό Hearthstone έπαιζα. Αυτό πες να ήταν, ξέρω εγώ, για... Αν ήταν κανονικό Hearthstone, πες να ήταν για μια-δυο μέρες max. Και δεν ήταν BG. Nice! Nice! Very, very nice. Boom! Boom! Βασικά, boom, boom. Boom! Boom, boom, boom. Boom και boom και Destiny έχουμε τίποτα ακριβό? Όσους θέλουμε. Έτσι ωραίο. Okay. End the day. Βλέπεις λίγο Mario Kart, okay.
1700 από τα τραπέζια. Οκ. Οκ. Γεια σου Μπάστρου. Είναι το μόνο με το ποτιστέρι. Αυτό το μήμα έχει πεθάνει αιώνες τώρα ρε. Ποιος θα έρθει πρώτη στη δουλειά? Ο Ντένις με τον Ντέρεντς προφανώς. Πού είναι καν ο Ζακ? Πού είναι ο Ζακ? Κοίτα τον! Μαλάκα! Αυτό παρά είναι αργά. Κάτσε Τζίμι, δεν είναι ο χώρος εδώ να βγάζεις τις βρισιές σου. Δεν είναι χώρος εδώ τώρα. Out of place, out of τα πάντα. Άνοιξε κανάλι και σπάμπαρε όσο θες εσύ. Θα μου πεις γιατί γαμίσου. Αΐντε. Κάθε φορά τα ίδια. Μάθε να παίζεις στοίχημα. Λοιπόν, τι έχουμε να φτιάξουμε εδώ? Μαύρα κουτιά. Destiny Pack να πάρουμε ένα σίγουρα. Dex. Battle Dex. Battle Dex είναι στο Booster Pack. Εδώ. Ωραία μαλάκα, πανάκριβο είναι. Γιατί Ντίμα δεν μπορούσες? Ανοίξαμε τίποτα σήμερα Σόμπε? Όχι ακόμα. Bills. Σώπασε τώρα, σώπασε. Σώπασε τώρα, όλα καλά θα πάνε. Και άδεια και αυτά. 1000 ευρώ παραγγελία. Tabletops πρέπει να πάρω απ' όλα. Δουλειά Ντένι. Και ένα κόμικ να πάρουμε. Για 500 έχει το επόμενο. Και... Μπουλμπασάρ έχουμε, Charmander. Μπουλμπασάρ θα μπορούσα... όχι, έτσι ήταν και χθες. Εντάξει, θα πάρω απλά το τέτοιο. Και είμαστε GG. Θα κάνει λίγο ρηστό κοντένις και όλα καλά. Λοιπόν. Παγαγγελία. Τσάτ. Γιατί έχει μια τρυπούλα η σακούλα μου. Δεν θέλω να μου κάνει τίποτα. PO Boys baby. No, δεν κάνουμε
Δεν κάνουμε sell out. Μου έβαλε δάχτυλο στη σακούλα. Τι πήρες? Πήρα... θα σου πω. Pork belly. BLT. New είναι κιόλας. Saudits. Λοιπόν, νομίζω είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε. Έχεις αφήσει τίποτα κάτω? Προφανώς και έχεις αφήσει. Αυτά τώρα θα μπορούν κάλλιστα βέβαια να μπουν εδώ. Έτσι. Ρε πόσα... Δεν έχει τελειώσει. Πρέπει μια μέρα που θα έχεις όρεξη να δοκιμάσεις τα double smashed burger να σου φύγουν τα τσαούλια. Να το δοκιμάσω τότε, τι λες? Τι λες? Δεν είδα τις τιμές, Fuck. Μονόπολης. Κοίτα που το πήραν κιόλας στο ήδη το από κάτω. Αυτό deck. Συγγνώμη, κάνω δουλειά. Hello. Jesus. Τι άλλο άφησες κάτω? Στα κόκκινα packs. Εδώ ήτανε μάγκα. Πάλι τα άφησε κάτω. Πρέπει να πάρω κι άλλο τέτοιο πίσω, φίλε. Δεν γίνεται αυτή η δουλειά με τον Ντένι. Όλα κάτω συνέχεια. Άιντε. Αίσυχτηρ. Άιντε. Εντάξει, τις τιμές δεν νομίζω να έχουν αλλάξει πάρα πολύ σε μια μέρα, ρε φίλε, τώρα μην τρελαθούμε. Για να δω. Καλά είναι, εντάξει. Εντάξει. Το είχε ξεφύγει λίγο. Εντάξει. Οκ. Εντάξει. Κάτι προσπαθούμε να χάσουμε την μπάκα. Γεια σου τα μπαλούγκα. Χαμηλότερα είναι κιόλας, άιντε πάρτε. Άιντε. Καλύτερες τιμές κάνω. Ανοίξουμε λίγα packs. Φινάτε τα δίνουμε. Ναι, θέλουμε να φεύγουνε ρε φίλε γενικά. Έτσι κι αλλιώς το profit το βγάζουμε. Οκ. Πω, πρέπει να πληρώσω το νίκη. Το ξέχασα το νίκη ρε μαλάκα. Όχι, βγάλτε το από μπάνι το Jimmy ρε μαλάκα, το ξέχασα. Κάντε έναν μπάνι το Jimmy, δεν βλέπει καν chat. $18. $3,260 νίκη.
Και άρα έτσι κάνεις να βλέπεις τον Νίκη. Όχι ρε φίλε, γιατί τον Νίκη ξέρω πόσο είναι. Εδώ πέρα κάθε εβδομάδα είναι και πιο ακριβό. Επειδή κάνω... Έτσι κάνω όταν βλέπω το μήνα πόσο μου μπαίνει στο λογαριασμό. Που δεν ξέρω πόσο μπαίνει κάθε μήνα. Συνήθως αυτό βλέπω όταν βλέπω την πληρωμή μου το κάνω. Λοιπόν, για να δω. Τέτραμον. Μήπως να... Πώς πάνε, ανοίξαμε τίποτα. Μια 200 κάτι. Α, τη 200 κάτι την αγοράσανε, τσάτ. 200 κάτι, 100 κάτι. Τίποτα, χαλαρά πράγματα. Δεν ανοίξαμε κάτι τρελό. Οκ. We good. Λοιπόν. Πάντως μπράβο Σόμπε, έχεις μπει για τα καλά στο ρόλο του εργοδότη, τέρμα abusive, ειδικά προς το γλυκούλι του Ζακ. Ρε φίλε, αυτός για να έχει φτάσει στην ηλικία που είναι και στη φάση που είναι και να φέρεται έτσι, τι σημαίνει? Είναι καλομαθημένο και κατά πάσα πιθανότητα είναι και μοναχοπέδι. Ωραία, έχουν μάθει 19 ευρώ. Έχει μάθει να του χαϊδεύουν το αυτάκι. Ωραία, πρέπει να του κάνω ένα wake up call εγώ, σαν μεγαλύτερος και σαν εργοδότης του. Ωραίος. Κατάλαβες. Γιατί άμα συνεχίσει με αυτή τη συμπεριφορά και μετά πάει σε ένα άλλο μαγαζί να βρει δουλειά, ποιος θα τον πάρει έτσι όπως είναι? Με αυτά που κάνει και έτσι όπως φέρεται και με την ηθική που έχει? Κανένας. Ωραίος. Οκ, κάτι ανοίγουμε, είναι λίγο ζεστά είναι. Είναι ζεστά φίλε. Άνοιξα 40 σε 40 σε 50, 60 πως είναι. Πάμε λίγο. Α, όμως ήταν τα Destiny αυτά. It's very hot guys. Very hot. Μαλάκες, έχουμε ανοίξει 40, 60 ή 134. Boom. Πολύ καλά packs. Πάρα πολύ καλά packs. Οκ, μη σταματάς. Κοινωνικό έργο κάνεις δηλαδή, ακριβώς. Δυστυχώς τους παίρνουν όμως και μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Είδες. Προσπαθώ και εγώ με το χεράκι μου να βάλω ένα μικρό λιθαράκι στην κοινωνία. Μπουμ, κι άλλη 40. Αλλά κάτι γίνεται. Έχουν πάρει φωτιά. Πάω να τις βάλω κατευθείαν. Boom, 134 58 43 41 36 19. Μαλάκα. Insane opening. Κάργα λιουφτά, Οκ. Λοιπόν, εδώ πως είμαστε? Τι λείπει πάλι εδώ ρε μαλάκα? Τίποτα δεν έχω βάλει εγώ. Οκ. Δεν έχω βάλει ακόμα εκεί προϊόν. Εντάξει. Δεν έβαλα τιμή σε ένα. Όχι, ρόλα έχουνε.
Άμα βάλω κάρτα η οποία την έχω ξαναβάλει, παίρνει αυτόματα την τιμή που είχα βάλει. Μάλλον εκεί κόλλησες. Οκ, μια χαρά πάει, φίλε. Ακόμα βέβαια έχω φτάσει 27 level. Η πιο βαριά κάρτα που έχω ανοίξει έκανε 1700 και έκανε 1700 γιατί είχα σπαμάρει τα Earth Tournaments. Κανονικά εκείνη η κάρτα έκανε 900. Οπότε η τύχη μου σε χοντρό pool δεν υπάρχει ακόμα. Πέρα και από τη μία Ghost. Αλλά και από τις Ghost, από τις πιο φθηνές άνοιξα. Γενικά. Εν τέλει, δεν θυμάμαι αν μου έχετε απαντήσει. Αυτό με το display είναι μόνο για aesthetic δικό σου ή βοηθάει και κάπου στο μαγαζί? Γνωρίζει κάποιος? Έχει μάθει κάποιος? Υπάρχει κάποια άβρα δηλαδή που μαζεύει πελάτες, ξέρω εγώ? Και εγώ στο Πεσουλό άνοιξα πάρα πολλά πακέτα και πήρα. Και έχω μόνο 2. Ναι, εσύ άνοιξε την 9.000 cost κάρτα. Πού πήγε ο καπνός μου? Πού πέταξα? Μπούτσο. Έχασα ένα καπνό. Δεν ξέρω. Μόνο για aesthetics έχουν συγκεκριμένη φόρμουλα οι πελάτες. Άρα μαλακίες, Απλά την έχουμε εκεί να κάθεται. Άρα μήπως αυτό να το πάω μέσα στο personal space μου? Excuse you. Άμα δεν έχει νόημα να είναι εκεί, το βάλω εδώ στο personal space μου. Να τις βλέπω εδώ. Τα δω ρε μαλάκα, ακόμα δεν τα γέμισα, άδειασαν. Το χιλιάρικα, Δεν μπορώ να πω ότι είναι καλά γιατί δεν θυμάμαι. Έκανα restock. Έκανα και restock, εντάξει. Έκανα χοντρό restock βασικά. Και πλήρωσα και τον νίκη. Οπότε εντάξει. Καλά είμαστε. Εδώ τις άνοιξα όλες. Όχι. Μιμικιού. Γεια σου, μέσα σου. Συντακουίλ βεβαίως. 43 βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Οκ. Καλά είμαι εγώ, να με εσύ. 32. Γεια σου Ντέρφ. Οκ.
Not bad. Not bad. Και σκεφτείτε, αυτά είναι common packs, έτσι, basic. Απλά είναι άλλο expansion. Και έχουμε ανοίξει καλά πραγματάκια. Πάλι είμαι ο μόνος προζάκιας που έχει μείνει στο μαγαζί και ανοίγει packs. Βέβαια, αν μπορούσε να κάνει το ίδιο Terrence θα το έκανε. Μια λούξε, Οκ. Με 9 χιλιαρικάκια. Μπόμπα. Τι ήταν αυτό? Είναι αυτό που μοιάζει με Πίκατσου και Ράτατα μαζί. Μόλις... όχι. Οκ. Για να δούμε. Χάλασα σχεδόν 5.000 σε πράγματα σήμερα. Rent και supply. Και πάλι βγήκα μόνο μείον 389. Not bad. Not bad. Δεν είδα. Δεν ξέρω πώς να το ξαναβρω κιόλας. Πολύ μέσα έχεις μπει, πάρε κανένα εσπά. Ρε, είχα τον Νίκη ρε, γι' αυτό. Σε λίγο θα έχω και την πληρωμή των εργαζομένων. Γαμίσαμε ολογράφος. Ολογράφος. Γαμίσαμε. Πάμε Ντένι, κάνε δουλίτσα λίγο, πάμε λίγο. Παίρνουμε ένα Τσάμαντα, ένα Μπούλμπασαρ. Παίρνουμε και Squirtle θέλουμε. Ρε φίλε, δεν... έχω πάρα πολλά έξοδα και φοβάμαι να πάρω τέτοιο ρε μαλάκα, να πάρω τα... Πρέπει να πάρω κάτι να βάλω εδώ, γενικά. Θα πάρω τώρα κάποιο license, θα διαλέξω. Λοιπόν, μαύρα κουτιά, κόκκινα κουτιά, μαύρα κουτιά, τέτοια κουτιά, τέτοια κουτιά. Από τι 1400 παραγγελία. Λοιπόν, καινούριο license. Να πάρω deck, τα decks πουλάνε πολύ φίλε. Είναι και πανάκριβα. Νομίζω deck θα πάρω. Playmats, comics. Δώσαμε τα τσιγκούνια. Δεν είναι θέμα τσιγκουνιάς, είναι αγχώνομαι. Τι είπα θα πάρω? Booster pack. Λοιπόν θα πάρω... τι είναι? Εδώ. Μοιραϊδόν θα πάρω. Yes. Boom. Για φέρω το Μοιραϊδόν να το βάλω εγώ. Πού είναι?
Πού είναι ρε? Να το. Good. Εδώ. Και άλλο, θα σε βοηθήσω λίγο Ντένι για να ανοίξουμε το μπαγαζί, για να δω. Ωραία. Μέσα. Εδώ. Τι άλλο έχουμε? Squirtle. Και τα που μείνανε 3. Μπορούμε να το βάλουμε. Δεν ξέρω, είναι εδώ κανένας μόδ που έχει τέτοιο editor, τι κατά χρειάζεται. Δεν είναι μαζί με τα άλλα. Δεν βγαίνει τώρα ρε, γιατί παίρνουμε πολλά προϊόντα και είναι λίγο χαοτικά ακόμα τα τέτοια, τα spaces. Όταν πάρουμε καινούργια ράφια και τα λοιπά θα τα φτιάξουμε. Δεν είναι μόνα του ρε φίλε, απλά είναι σε άλλο ράφι. Είναι δίπλα σε μπλε packs και δίπλα στο deck box του Squirtle. Έχουν νόημα που είναι εδώ. Καταλαβες? Ξερνάω λέει ο καταμπαλούγκ εδώ. Να σου πω chat. Chill. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ω, τιμές. Εδώ δεν ασχολούνται να τα κάνουν αυτά σε κανονικά μαγαζιά, ρε φίλε, θα τα κάνω εγώ. Καλά, κάποια στιγμή θα τα φτιάξω λίγο, αλλά not yet. Γιατί είπες αυτό τόσο? Man. Ωραίο μυρμηδόνας εδώ και αυτό είναι δίπλα στα κίτρινα και πάνω από τα κίτρινα. Μαλάκα, δεν υπάρχει πόσο καλά τα έχω βάλει. Είναι actually ψιλογελίο να τα έχω βάλει τόσο καλά και να μην έχω προσπαθήσει καν. Πότε τελείωσαν τα κόκκινα κουτιά ρε? Λοιπόν, sleeves, deckbox Charmander και booster pack κόκκινο. Το έχετε το στυλό. Ωραία, κάτσε να το βάλω εγώ, τι είναι? Γιατί να το βάλεις αυτό ρε μαλάκα? Entire movie track. Πόσα frames είναι? Το έβαλα. Είναι legit όλη η ταινία. Ωρε μαλάκα, πρέπει να ανοίξω packs. Τι φτωχά είναι αυτά.
Πω. Πρέπει να ρίξουμε πάξι. Έπικε γόντος. Λοιπόν. Τα πάρεις. Σε έφαγα λίτη. Αλλά νόμιζα μου τα πήρε. Έχω και άλλα Destiny κάτω, ρε. Let's go. «13 σε 13. Σε 19. Μαλάκα, τι πακάρα ήταν αυτή. 50 ευρώ πακ. Πάμε λίγο. Είσαι ζεστό, πάμε λίγο. Οκ. Go. Ας τις μαλακίες τώρα, πάμε. Γιατί δεν ανεβαίνουν τα λεφτά μου. Ξεκινήσαμε με 9.000. Τι πήρα, ρε φίλε, και κατεβήκαμε τόσο. Α, πήρα και license. Οκ. Πάμε. Δουλειά, Ντένι, δουλειά. Θα το βάλω αυτό. Εκατοστάρα ακόμα δεν έχουν τσιμπήσει, γιατί έτσι. Θα σας αρέσει. Γιατί έτσι. Πάμε λίγο. Αυτό που σας είπα. Να πασάρετε marketing μαζί με checkout marketing. Πάμε. Nice. Πάμε λίγο, μπράβο. Πολύ hot. Οκ. Πότε πήγαμε 7.000. What? Τι αγορές κάνανε, ρε, πώς πήγα 7.000, 5.800 ήμουνα πριν 2 λεπτά. Γεια σου, Φαμπλέν. Κυδερνάκι. Μίτσι. Κυδερνάκι. Ασπαράκι. Κυδερνάκι. Αλλά πριν γιατί μου φτιάξε άσπρο. Βιουμ. Βασικά από εδώ είναι πιο γρήγορα. Τι κάνουμε, καλά είμαστε, hello. Με το νέο update δεν ανοίγω σχεδόν τίποτα, το μόνο που έχω ανοίξει είναι ένα Cinderrace VMAX 430. Σόμπε, λύσε μου μια απορία. Πώς γίνεται οι δύο πιο άνεργοι στο Twitch, εσύ με τον Πουλιμά, δηλαδή να παίζει το ίδιο παιχνίδι? Είναι κάποια προσομοιώση που παίρνει συντερνετικά ένσημα? Γελάστε ρε μαλάκες, κοίτα τι αστεία που είπε άλλος. Γελάστε μαζί του, πάμε λίγο.
Μπράβο μαλάκα, μπράβο. Ελπίζω να σου πήρε πάρα πολύ καιρό να το σκεφτείς τόσο όμορφο αστείο. Μπράβο ρε αγόρι μου. Συγχαρητήρια. Τέλειο. Insane. Μπράβο. Ξεκαρδιστικό θα έλεγα. Άμα δεν ήταν τόσο αργά και δεν θα μου έκανα παράπονα οι γείτονές μου, πες να φώναζα ακόμα πιο πολύ με το γέλιο μου. Έντεκα. Account πριν 7 ημέρες created, του δίνουμε ευκαιρία. Κάτσε να δω τι άλλη μαλακία θα πει. Άμα μας καταφέρει και λίγο να γελάσουμε, ίσως να του δώσω μια ευκαιρία. Αλλά έτσι όπως τον είδα δεν τον κόβω πολύ. Ω, το φως. Ρίξε μου μπάντερ, τι ευκαιρία να θέλω. Το να έχω ενεργό chat στον Σόμπε είναι προσβλητικό. Ο τύπος ζητούσε να του κάνουν donate να μην γυρίσει 30 συν μαντράχαλο στο πατρικό του. Πάμε να μπαν. 30 έγινα πριν ένα μήνα. Τι 30 συν λες ρε γάμο τη μάνα σου. Θα έβριζα παραπάνω αλλά κάνουμε τέτοιο τώρα. Κάνουμε και record. Λοιπόν, Jim τα 31 μήνες, ευχαριστούμε πάρα πολύ αγορίνα μου. Thank you πάρα πολύ, να είσαι καλά. Thank you. Λοιπόν, η Ηλία Σελήν, δεν ξέρω αν μένεις ακόμα με τη μάνα σου ή που σκατά μένεις. Ωραία, δεν ξέρω ποιος σε ταΐζει. Αλλά άμα ρε φίλε σε ταΐζει, άμα είσαι σε κανονική δουλειά, μην, επειδή είσαι δυστυχισμένος που δεν κατάφερες να κάνεις κάτι που γουστάρεις ρε φίλε δουλειά σου και κλαις κάθε πρωί που ξυπνάς, μην βγάζεις τη χολή σου σε εμάς ρε μάγκα. Εμείς μια χαρά περνάμε. Να είσαι καλά πάντως. Ωραία. Τα δάκρυά σου που δίνουν αξία με κάνουν να χαίρομαι. Κοιμάμαι με χαμόγελο το βράδυ όταν ξέρω ότι κοιμήθηκες εσύ δυστυχισμένος. Εγώ κοιμάμαι χαρούμενος. Λοιπόν, ευχαριστούμε Τζίμτα για τους 31. Να είσαι καλά κορίνα μου. Thank you πάρα πολύ. Μαλάκα, αυτό που έλεγε πριν η Τσίε, το project που κάνουν οι άνθρωποι το 2024 είναι γελίο. Να είσαι τόσο δυστυχισμένος και να θες να το βγάλεις σε άλλον γιατί δεν αντέχεις όλη τη δυστυχία που έχεις μέσα σου. Πού το βλέπεις το να μην γυρίσει στο πατρικό μου ρε τυφλέωρα. Πέρασα μια δύσκολη φάση που ακόμα την περνάω. Αλλά ποιο stream έχεις δει εσύ να μην ζητάει λεφτά ελληνικό? Όλοι ζητάνε subs, αυτή είναι η δουλειά μας. Είμαστε ιντερνετικοί τύποι των φαναριών. Αυτό είναι το concept αυτής της δουλειάς. Αλλά άμα τα βάλεις κάτω, ζητάω λιγότερο από όλους γενικά. Οπότε, ό,τι point έχεις πει μέχρι στιγμής, το ένα κυρώνει το άλλο γενικά. Απλά πού να ξέρεις, απλά θυμάσαι κάτι που έγινε πριν κάποιοι μήνες, ωραία, χωρίς να βλέπεις καν το stream μου και απλά θες να πετάξεις τη χολή σου. Δεν έχει νόημα, το οτιδήποτε έχεις πει δεν έχει νόημα καν. Άμα θέλεις να κάτσουμε να συζητήσουμε, δεν θα το κάνω τώρα βέβαια γιατί παίζω και κάνω record. Αλλά άμα θες να σε κάνω σκουπίδι και να σου ακυρώσω μέχρι και την τελεία που βάζεις μια πρότασή σου να την ακυρώσω, μπορώ πολύ εύκολα. Ωραία. Απλά δεν θα το κάνω αυτή τη στιγμή. Εσύ δεν ήσουν που έπαιρνες τηλέφωνο? Τι? Τι λες καν ρε μαλάκα? Μην σας αρχίσω στα χαστούκια εδώ μέσα ομαδικός τώρα και σας πάρει κανένας διάλος. Πήγαινε στο δωμάτιο να σου ρίξει κανένα χαστούκι μάνα σου για αρχή. Μπας και βάλεις λίγο μυαλό και βάλεις αυτή τη γλώσσα μέσα στον κόλο σου που όταν βγαίνει έξω μόνο μαλακίες λέει.
Και εκεί πρέπει να είναι, μέσα στον κόλο σου δηλαδή η γλώσσα σου. Ωραία, και άσε μας εμάς τώρα. Τι θα κάνουμε, λιάκο, λιαγκουρά. Α, λιαγκουρά. Έτσι. Πού θα μας αρχίσει στα χαστούκια. Λιάκο. Τι χαστούκια να ρίξε, λιάκο. Φτάσαμε 10. Και πήγα να πω ότι φτάσαμε 10.000 τσάτ και 3-10 εφοπλιστική καρτούλα. Έτσι. Κάτσε που μας ρίξει ένα χαστούκι ο Λιάκος, βάγγες, ο Λιάγκουρας. Οπ, το απέφυγα, κάτσε. Το απέφυγα το κάτσε. Κάτσε ρε Λιάκο, ανοίγω κάρτες. Κάτσε να πούμε ρε μάγκα, κάτσε. Περίμενα, ανοίγω κάρτες. Θα μου το ρίξε λίγο. Όπα ρε μαλάκα, μην πάρας ρε Λιάκο να πούμε μάγκα. Μην πάρας ρε Λιάκο, ηρέμησε να πούμε. Συγγνώμη. Συγγνώμη που δεν σε κάνω μπάντρε μαλάκα. Να σου φορτώσω το εγώ σου παλιπουτάνα. Κάτσε ρε Λιάκο, ήρεμα. Φίλοι είμαστε, φίλοι. Εγώ ανοίγω κάρτες, φίλοι είμαστε. Όπα ρε μαλάκα. Ήρεμα να πούμε. 9 πήγε σχολάσανε. Μας έκανε την πουρή κρέας ο Λιάκος ρε μπάγκετα βέβαια. Δεν έβαλε 400, δεν πειράζει. Είχε κλείσει το μαγαζί. Οκ. Άμα σε βρει έξω έχεις μαχαιριά, πιστεύω σόμπε. Πάλι καλά, δεν βγαίνεις από το σπίτι πολύ. Καλά, γενικά είμαι κτήνος από κοντά. Άμα με έβλεπε από κοντά, πιο λογικό είναι να μου ζητήσει συγγνώμη. Μια μαλακία είπα το βράδυ να περάσει η ώρα. Τίποτα τέτοιο. Λίγο προσοχή τι γράφουμε. Ισχύει chat. Φαινόσαστε στο YouTube αυτή τη στιγμή. Λιάκο, πώς σου φαίνεται ρε μαλακά. Που όλοι θα σε βλέπουν στο YouTube τώρα από τα comments και θα γελάνε με την πάρτι σου. Παλιοδυστικισμένη που ήταν να δούμε. Κοίτα με κάνει και βρίζω στο record. Δεκαπέντε. Θα λέει να του δώσεις mod. Κάτσε ρε μαλάκα εσύ γιατί δεν έχεις mod τώρα. Πάλι σε ξέχασα. Ορίστε. Μαλάκες πήγε πολύ καλά η μέρα με το 10.000 μας. $38, ok. Κάνεις πλάκα, θα με βγάλεις στο YouTube, εσύ το χοντρένεις. Μαλάκα, βρήσε με κι άλλο ρε μαλάκα. Κάθε φορά που με βρίζει ο Λιάκος να πούμε ανοίγουμε κάρτα, τι γίνεται. Πάμε λίγο. Τι κλαίτε ποπλιστικό είναι αυτό. 606. God damn. Πάμε λίγο. Εφοπλιστικότατο. Ανοίξω τις τελευταίες αυτές, θα τις ανοίξω ρε μαλάκα. Αφού τις έχουμε εδώ. 110! Μαλάκα τι γίνεται. Όχι τη μανούλα μου. Όχι τη μανούλα μου. Έτσι. Όχι τη μανούλα μου, μην ξεφεύγουμε. Μην ξεφεύγουμε. Η μανούλα μου είναι χρυσή γυναίκα, μην ξεφεύγουμε. Έπιασε όμως, όχι ρε, έχει delay.
Τον. Οκ. Αχ, πάλι δεν είδα ποιο ήταν ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό που σου έλεγα πριν? Έλα ρε μαλάκα, πάλι το πέρασα. Ντεντέ. Ποιος ξέρει τα Pokemon τα καινούργια ρε μαλάκες? Πώς λέγεται αυτό που είναι σαν Pikachu και Ράτατα μαζί? Ντεντέ. Ντεντέν. Σόμπα ένιξα κάρτα 8K. Ο Χριστός και η Παναγία. Ντεντένε λέγεται. Ντεντένε. Οκ. Και ένα αγαπημένο μου Pokemon. Δεν έχω ιδέα. Θέλω να το σκεφτώ πάρα πολύ αυτό. Megan Fox, Asher and Pink deleted social media posts. Αναμενόμενο. Κι άλλες έχω. Τι λες βλάκας Ελένη? Δεκατρία. Οκ. Κύριε Ξάκος, η πρώην κοπέλα του Σταμπού διέγραψε. Εντάξει, άλλα τα white parties, άλλα τα... 26. Okay, good. Okay, good. Νομίζω ότι διοργανώσει το πρώτο. Έτσι το μαλακέ. Ο Χριστάγγελος ήθελε να τον κάνει αυτό, να ξέρεις. Κάτι παρόμοιο. Που το σπάμαρε κιόλας. Nice. Σώπε το κοντέρ γιατί γράφει 10 κάπα. What the fuck? Πρώτον, πότε αδειάσαν όλα αυτά? Πόση ώρα είμαι μέσα ρε μαλάκα? Πόση ώρα είμαι μέσα στο δωματιάκι? Θες να ήταν άδεια πολλές ώρες αυτά? Την έχω ξανανοίξει αυτήν? Όχι, τι λέω ρε μαλάκα? Ποιος? Ο Τζέμιν 25 ευρώ. Not me. What? Α, το βρήκες Έλενα. Insane. Ποιος ήταν αυτό ρε, για να πάω στο τύπη. €25 donate, ποιος ήτανε ρε? Για να μην γυρίσουμε στο πατρικό ήτανε Pog. Gemini με pay safe. Για να μην τον βρω κιόλας. Για να μην βρω ποιος είναι. Με pay safe το έκανε. Giga Anonymous. Όποιος και αν ήταν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you.
Thank you πάρα πολύ. Το μεγαλύτερο για σήμερα GG. Μαλάκα, νομίζω ότι είδα 10 χιλιάρικα. Ωραίος αυτός. Μαλάκα, σκάλωσα, νομίζω ότι είδα 10 χιλιάρικα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το 25 ευρώ, παιδιά. Όποιος και είναι τον Ελιάκο, να σε καλά ρε μαγκά. Ευχαριστούμε πολύ για το support, να μην γυρίσουμε στο παντρικό. Thank you. Θα βάλω και τα δύο εδώ. Με άλλα δύο τέτοια donates παίρνω σε Silent Hill. Με άλλα δύο τέτοια donates πληρώνω την εφορία που την μέσα από το... Τι? Ποιος το είπε αυτό ρε? Για να φτιάξουμε εδώ κανένα bundle. Την εφορία είναι game ή IRL? Τι είναι game ρε? Όπα, δηλαδή με 50 παίζει Silent Hill? Όχι, είχα πει τα donate που γίνονται από το τέτοιο που έχω από εδώ, αυτά από πάνω, είναι για το monthly support. Λάθος κουμπί. Για το monthly support, για να διευκολύνουμε λίγο τα πράγματα, ωραία. Είχα πει άμα μου κάνει κάποιος ρε φίλε gift ή donate για το Silent Hill, τότε θα παίξουμε Silent Hill, ναι. Είχε πει κάτι έλεγε σε μια φάση στο chat ο Latfest με τον Accent θα μου το πάρουν μαζί, αλλά δεν μου το πήρανε τέλειο, οπότε δεν ξέρω. Όχι, δεν το έχω βάλει εδώ. Μπορείς να σας το κάνω εγώ. Full price είναι το μπουρδέλο, ναι γάμο το σπίτι μου. Αλλά τώρα σε περίπτωση που δεν γίνει gift και γίνει από donate, θα περιμένω να μπει το donate πρώτα, γιατί δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή για να το πάρω. Και αργεί λίγο να μπει το donation, άμα δεν είναι από PayPal. Και πάξτε θέλω αυτά. Αυτά. Play match. Ο Σελήν με κράζει που θα πάρω ρεπό αύριο. Γιατί με κράζει? Αλήθεια. Ωχ! Γιατί τα αγόρασα τώρα ρε μαλάκα? Και πάλι profit. Ο Σπίν θα πάει 2 μέρες Πολωνία. Με ποιο πράγμα? By the way, υπάρχει Super Market Together. Ναι, το έχουμε δοκιμάσει. Όχι, δεν πήρα τέτοια ρε. Tabletops. Γιατί με κράζει ρε? Αυτά πήρα. Ο Jimmy πριν σε έβριζε επειδή έχασε 2 ευρώ το δελτίο. Μέχρι και ο Σπίνα στρίμα. Ρε φίλε, εγώ πήγα σπίτι μου ρε μαλάκα την εθνική γιορτή. Είχα να πάω σπίτι μου τόσο καιρό.
Πού είναι ο Ζάκαρη. Τελείωνε. Εν τέλει ποιο έπαιξε ο Τζίμις, δεν είδα καν. Με νευρίασε που εκείνη τη στιγμή δεν διάβασε τι έγραψε καν. Λέει ο Φιάρη τον μπάσταρδο. Το Παναθηναϊκό handicap. Ρε φίλε, νιώθω ότι έχασα ένα καπνό μου. Δεν ξέρω πως συνέβη αυτό βέβαια, αλλά κάπως συνέβη. Σόμπι άνοιξε κάτι, έχω καλό feeling. Ναι. Ωραία, pay bills. Στους 8 level έχουμε πάει, This είναι Destiny. Πού είναι αυτός ο τέτοιος, ρε? Πες μου ότι υπάρχει ακόμα το chat, όχι. Ωραία, μπορεί να μου γράψει κάποιος πώς λεγόταν αυτός ο Ηλίας πριν. Στα 4. Ηλίας Έλλην. Όχι, χωρίς κατοπαύλα. Σταμάτησα να δίνει content τώρα για ban. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Line το δεύτερο account ήταν, αφού είναι IP ban είπαμε. Μαλάκα, πόσα μπαν κάνω πλέον τη μέρα? Ποιοι είναι όλοι αυτοί που έρχονται κάθε μέρα, ρε φίλε, και μου πρίζουν τις μπάλες? Το μαγαζάκι μας γιατί δεν το ανοίγουμε? Δεν το έχω ανοίξει. Έλα ρε, όλα καλά. «7 χρόνια follow». Morty Punch. 734 μηνύματα. Είσαι ghost, είσαι Morty? Ή δεν μιλάς απλά πολύ? Κάνε χορό. «7 χρόνια δηλαδή το 17, 17 με 18. Βασικά, 7 χρόνια και πόσους μήνες? 3 μήνες. Εγώ πες να είμαι πιο ghost.
Και από πότε έχεις? Το 19. 7 χρόνια 0 subs. 133. Λίγο νερό. Λίγο νερό. Από ό,τι που έχω χαθεί, δεν ξέρω τον μπάσταρδο. Καινούργιοι viewers, δεν είναι καινούργιοι, βγήκαν από τις σκιές τώρα να πατήσουν θαυμαστικό followage. Από το Pokemon Pocket, από πού? Εφτά χρόνια και 3 μήνες ακριβώς και εσύ, Σελήν. Πέντε χρόνια ο Βέντζεν. Μαλάκα, και ο Βέντζεν στο μυαλό μου δεν είναι καν παλιός. Δηλαδή ξέρω ότι με ακολουθεί από GTA εποχές. Απλά από ό,τι φαίνεται το GTA έχουν περάσει 5 χρόνια από τότε. Ο Χριστός και η Παναγία. Πιο παλιά με βλέπεις? Ρε, νομίζω μπορείτε και αν πατήσετε πάνω στο όνομά σας να δείτε, ρε. Νομίζω δεν χρειάζεται να πατήσετε followers. Δεν μπορείτε. 8. Εγώ 9 χρόνια. Δεν σε ψεφταρά. Όχι, 7 χρόνια είσαι και εσύ. 9 χρόνια μάλλον έχεις το τέτοιο. Ο μέσος είναι 9 χρόνια. Όχι, το 14 έχεις φτιάξει τα account, ρε. Τι? Κάποιο bug είναι αυτό, φίλε. Εγώ δεν έκανα stream το 14. Πώς γίνεται να με έχεις follow το 14? Δεν έκανα stream καν το 14. Βασικά τι λέω, πώς δεν έκανα stream? Βασικά έκανα. Δεν θυμάμαι βασικά. Κοίτα που εμφανίστηκε και ο μαύρος, ρε μαλάκα. Πού είσαι, ρε μαλάκα, μαύρα? Θυμάσαι γιατί με είχες κάνει follow μέσα σου? Streamer ή με είχες κάνει random, θυμάσαι? Μαγειρεύω όλη μέρα. Τρεις μήνες follow είναι πολύ, καλά είναι. Random δεν παίζει αφού άραζα BNB Αργυρούπολης. Άραζες BNB Αργυρούπολης μαζί μου. 7 χρόνια και 5 μήνες. Γεια σου, Γιάννο. Ναι, ρε, που δούλευες και βραδινές βάρδιες. Εγώ δεν δούλευα στο BNB Αργυρούπολης. Στο BNB Αργυρούπολης, μαλάκα, ήμουνα 15 χρονών, 16. Πόσο ήμουνα?
Δεν δούλευα. Απλά άραζα με αυτούς που δουλεύανε. 39. Ήταν στην παρέα με αυτοί που δουλεύαν απλά. Ο μέσα σου! Κάτσε, μου άνοιξε core memory τώρα. Από τότε δεν το έχεις αυτό. Το nickname. Θυμήθηκα ποιος είσαι. Καραφλίτσα δεν έχεις? Yes, ναι, σε θυμήθηκα. Πού είσαι αγορίνα μου? Ο μέσα σου, μαλάκα. Ρε μαλάκα, εσύ τότε εγώ ήμουν 15 και πες να σου 30 τότε. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο χρόνο είσαι, ρε? Θυμάμαι σου είναι μεγάλος. 38 είμαι, ρε, ξεφτύλι. Μαλάκα, δεν το πιστεύω ότι σε θυμήθηκα. Μαλάκα, ο μέσα σου. Απλά τότε σε λέγαμε μέσα σου, όχι μέσα σου μια στιγμή. Και πάντα σε χαιρετάω μέσα σου μια στιγμή. Και τώρα είπα το μέσα σου και θυμήθηκα που σε φωνάζαμε μέσα σου τότε μέσα στο B&B. Και μου ξεκλείδωσε το core memory και φάτσες από δίπλα. Μαλάκα, ακραίο. Τι core memory ήταν αυτό? L2 έπαιζε, δεν έπαιζε Dota μαζί μας, έπαιζε L2 εσύ. Άρα καλά έλεγα ότι... Εντάξει, όχι, δεν ήσουν 30 τότε, ήσουν 20 κάτι. Ρε φίλε, πότε έκανα το πρώτο μου stream, δεν θυμάμαι καν. Από κάτω γράφω 8 χρόνια service και υποτίθεται τον Ιανουάριο κλείνω τον 1 το χρόνο. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει ή όχι. Όσο πες να μην θυμάται βασικά πράγματα στη ζωή του και θυμήθηκε το μέσα σου, ισχύει? Με κουβάλαγε ο Σπύρος στην Dota. Νιρκίτη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Εδώ. Τι είναι? Μπούλμπασαρ. Νίρκιθ, όχι Νιρκίτη. Μπερδεύτηκα. Πάμε για Dota Mid or Feed. Σόμπε, σήμερα έχουμε μάθημα αρχαία. Άντε βρε. Λοιπόν, τι δεν έχουμε? Δεν έχουμε καθόλου Squirtle. Squirtle. Τα άλλα καλά είναι. Και το deck του να πάρω. Το box του και είμαστε complete. Boom. Βάλτα. Σόμπε please, παρακαλώ. Σόμπε βάλε mod Yu-Gi-Oh. Δεν είναι τόσο καλό, ρε. Δεν είναι δυστυχώς τόσο καλό. Γεια σου Hawk. Ρε μαλάκα, έπρεπε να το κάνεις, Σάκη. Έπρεπε να το κάνεις γιατί... δεν θα παίρνεις στο Discord. Ριάντι game σου. Ευχαριστούμε για τους 66, Σάκησιους. Ριάντι game σου. Σάκησιους. Ποιος θέλει νήτρο, δεν πάει έτσι, δεν πάει έτσι. Γι' αυτό σου λέω.
Άμα που περίμενες να σου κάνουν gift sub, το παίρνει αυτός που κάνει το gift sub, όχι αυτός που παίρνει το sub, κατάλαβες. Εγώ το θέμα είναι, άμα κάνω gift κάποιον στο chat. Μαλακοσάκης έχει founder. Νομίζω μόνο ο Σάκης και ο Paradox είναι active τον τελευταίο καιρό στο chat μου που είναι founders. Δεν ξέρω αν είναι άλλος founder που είναι active. Και ο Galadriel ήταν, αλλά έχει εξαφανιστεί ο Galadriel. Ναι, το ξέρω ότι μπορώ να τους δω. Όχι, ήταν οι πρώτοι 20 που κάνανε sub. Κάπου τόσο. Το πρώτο 50. Είπαμε όλοι λάθος. Ο ένας λέει 50, ο άλλος 10, εγώ είπα 20, ο άλλος 25. 25, πρώτα 25. Αλλά ήταν τα πρώτα 25 όταν είχα affiliate, όχι όταν είχα partner, σωστά. Ωραία, π.χ. εγώ στο κανάλι μου είμαι 88 μήνες. 88 μήνες είμαι. Έχω σαν button. Μην κάνετε ντύρα. Ναι, μπορείς να τα βγάλεις να μην φαίνονται. Προφανώς, ναι. Εγώ, η ερώτηση, η 1.000.000 εκατομμυρίων. Νάτος και Paradox. Νάτος και άλλος founder. Founder gang. Ευχαριστούμε Paradox. Για το 32, thank you, thank you. Thank you, γορίνα μου. Βάλε τραπέζι σε full busy. Πρέπει να βάλω και άλλα τραπέζια, ναι. Ανοίξω λίγο το χώρο παραπάνω. Να βάλω και εδώ τα τραπέζια. Εντάξει, ήθελα να νιώθω λίγο άνετα με τα λεφτά μου. Τα 12k είμαι κομπλέ. Thank you, thank you, thank you. Ας το double alert είναι αυτό. Αυτό το σημερινό επεισόδιο για το YouTube θα είναι τόσο περίεργο. Θα λένε τι λένε οι μαλάκες τόσες ώρες, ρε φίλε. Τι γίνεται στο επεισόδιο. Τι συζητάνε. Λοιπόν. Ρε, πώς έχω ακόμα τόσο κόσμο. Είναι 9 τόση ώρα, είναι 9 η ώρα. Ναι, γενικά όλο το επεισόδιο σήμερα ήταν αλλά και τρεσαλά. Θέλω να δω λίγο ποιοι είναι οι founder, να ξαναδώ λίγο. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς αυτή ήταν η τελευταία βάρδια για σήμερα. Very good, very nice, μπράβο παιδιά. Θα χειροκρότα και το Ζακ, αλλά έχει φύγει. Οπότε Terence, θα παίρνεις όλα εσύ συγχαρητήρια. Είσαι πραγματικά, μπορεί να είσαι λίγο αργός. Καλή νύχτα Terence. $3,280 profit. Δεν είναι καλό το Yu-Gi-Oh! Δεν είναι καλό φτιαγμένο ρε φίλε. Έχει πολύ κακές κάρτες. Λοιπόν, ωραία. Save. Very good, very nice. Δεν είναι καλό λέμε. Δεν είναι καλό. Φαμπλέν!
Και δεν έπιασε το train, ρε. Rotten σου και κρομάγκους. Ευχαριστούμε φαμπλέτ για το 3.15 σύνολο. Thank you πάρα πολύ. Thank you. Να είσαι καλά, γορίνα μου, thank you. Υπόκειται με ρε μαλάκα, κάνω σεξ. Τι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Thank you. Είμαστε πολύ καλά. Ανακάμψαμε. Ανοίγουμε καλά. Ακόμα δεν έχουμε ανοίξει κάτι hot, αλλά μένουμε σταθεροί.